Some folks get it in the future. Some folks get it in the past. This one, you get it in your presence. Your love to me. Epic. Είναι από τα, από τα δισκάκια που έφερε ο αδερφός μου, ολοκληρώσω πια. Είναι τόσο classic, με τεράστιο hit στην Ελλάδα, το 81 και σε διάφορες λατινικές, ας πούμε, χώρες, δηλαδή και στην Ισπανία πήγε και στην Ιταλία πήγε και από το ξέρω και Μέξικο κτλ. Πάντα δεν έχω καταλάβει ακόμα ποιοι είναι. Δεν έχουμε πολλά στοιχεία αν είναι Ιρλανδοί, κάπως έτσι νομίζαμε. Πρέπει να δώσω ένα από αυτά που θα τα ακούσετε σύντομα σε ένα νέο βίντεο. My friend, my brothers, final gems. Παραγραφή από τον Brother. Δεν ξέρω τι θα σας πρωτοπαίξω. Δηλαδή σίγουρα θα κάνω ένα αναλυτικό αφιέρωμα στις τεράστιες δισκάρες που μου έχει φέρει. Λοιπόν, τι να σας πω εδώ πέρα. Τι είχα. Windbreakers. Είναι έτσι λίγο αλτερνατιβό. Εδώ διάφορα των φανταστικών Plan 9. Keep your cool and read the rules. Plastic δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν ξέρω, πρέπει να είναι αρχαιότατο. Και πέρσι να είναι. Έτσι να είναι και κάτι από. Από... Α, αφού είναι μελόδια, βέβαια. Από το Ανατολικό Μπλοκ. Τατά! Λοιπόν, αναζητήσαμε και είδαμε. Α! Λοιπόν, αυτός ο δίσκος, παιδιά, είναι πραγματικά θρυλικός. Είναι το 1980. Είναι από μία instrumental band, rock band, από την Λετωνία, δεν ξέρω τι κάνω λάθος, γιατί δεν νομίζω ότι τα ξέρω κιόλα, προφανώς. Έτσι που μπαίνει αυτό το rock να το λες, είναι και λίγο synth, έτσι, όπως το ακούς. Από την Λετωνία, μπράβο. Μπράβο. Μιλάμε τώρα Σοβιετική Ένωση. Γιατί είμαστε στο 1980. Ο τίτλος λέγεται τώρα του δίσκου λέγεται Disco Alliance. Να το εδώ πέρα η κυριλική γραφή, γιατί την ίδια γραφή, αλλά λέτε ότι είμαστε κάπου εκεί, είμαστε στο Ανατολικό Μπλοκ. Βρε αδέρφη, πού το βρήκες? Εντάξει, τέτοιες εποχές, έτσι. Αρχές 80's. Υπήρχε ακόμα το, πώς το λέμε, το σιδηρού παρατεπέτασμα και εμείς είμαστε το λεγόμενο free world, έτσι. Είναι άλλες εποχές, οι νεότεροι δεν τις ξέρετε, αλλά καλό είναι να τις ανακαλύψετε και ιστορικά.
Λοιπόν, η μουσική είναι μουσικάρα. Η Παντούλα μια χαρά είναι. Λοιπόν, για να συνεχίσω λίγο εδώ. Έχουμε και άλλο εδώ πέρα, Queen Mertens. Α, πάρα πολύ ωραία. Θα βάζουμε, θα σταματάμε λίγο. Βέβαια, θα κάνουμε όπως την άλλη φορά. Κάτι θα τα κάνω παρουσίαση. Ορίστε, Guadalcanal Diary. Jamboree. Θα είναι πολύ popular εκεί στην εποχή. Έφτανε. Λοιπόν. Circus Maximus. Όμως. Λοιπόν, να σας πω ότι οι περισσότεροι δίσκοι αυτοί είναι της εποχής στα τέλη, πώς το πούμε, μέσα 80's προς, δηλαδή 85-86, 87, γιατί ήταν τότε που αγόρασε και ο brother το hi-fi, οπότε οι περισσότεροι δίσκοι είναι από αγνωσμένοι πάρα πολύ, δηλαδή από το pop label, ήταν πάρα πολλούς εισαγωγής Γαλλίας, αυτή η περισσότερη από τη Γαλλία, και το happening που έχουμε πάρει πάρα πολλά νέα ρεύματα από Αυστραλία, από Αμερική και Γαλλία, από παντού. Το πολύ μπλα μπλα δεν έχει κανένα νόημα. Για να συνεχίσουμε λίγο με τους δίσκους. Βλέπω εδώ έχουμε Donovan Colors. Αυτό κόβω ότι είναι μία, ναι, είναι μία ωραία συλλογή. Why not? Εδώ, The Slinky Boys. The Slinky Boys. Cybernetic Dreams of P. Ωραία. Ω, εντάξει, κατάλαβα. Βρισκόμαστε... America. Λοιπόν, εδώ πέρα το κόβω, επειδή είμαστε σε μια εποχή και θα σας δείξω τώρα τις δισκάρες που σίγουρα θα παίξουν πολύ αναλυτικά, γιατί είμαστε σε μια εποχή και λίγο νέο ψυχεδέλειας. Υπάρχει ένα revival, ας πούμε, κάποιων άλλων παλαιότερων μουσικών ιδιωμάτων και μέσα στα ATS γίνανε τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ωραία. Α, that's a classic. Klaus Schulze, το Mirage. Αυτό είναι, να είμαστε τέλη, ναι, να το, 77. Classic. Α, μάλιστα. Vivo. Οκ, αυτός ο δίσκος τώρα δεν θυμάμαι ποιος τον τίτλο, ναι, ναι. 11 digital cartoons from the Devolution Band.
δεν είχε ακουστεί τότε πολύ. Μάλλον δεν είχε εκφραστεί όλοι πολύ τέρμα αυτό το δίσκο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα και κάποια φοβερά τσικάκια, φοβερές συλλογές. Καλά, δεν υπάρχει αυτό. Shortcut. Βλέπεις εδώ πέρα, top level. 570 δραχμές. Live at the Electric Circus. Εδώ έχουμε παντάρες. The Fall. Joy Division. Jones. Πάλι The Fall. Buzzcocks. Αυτό θα σας το παρουσίσω μάλλον αναλυτικά. Και θα δούμε λίγο. Α, ναι. Lonely is a nice shore. Ναι, βέβαια, αυτή είναι λοιπόν μία συλλογή της ραπ, της 480, που έχει διάφορες μπάντες, μπαντάρες της εποχής. Αυτή είναι το 87, έχει μία συλλογή που έχει αυτή μέσα, This Mortal Coil, Octo Twins, Dead Can Dance, The Clan of the Xenox. Very much. Για πάμε να το δούμε. Λοιπόν, έχει και διάφορα παιδιά που είναι motion picture soundtrack, more American graffiti. Ωραία, μία συλλογή της εποχής που ήταν 13 original tracks James Bond. Ξέρετε, είναι από τα πιο αυτά πρώτα, δεν μιλάνε τα τελευταία. Είμαστε στα 80's. Εντάξει. Το soundtrack Cotton Club. Very. Έχουμε εδώ διάφορα, έχει ωραία. Okay, The Last Emperor. Εντάξει, μια ταινία που είναι ψηλοβαρετή, αλλά Sakamoto η μουσική, David Byrne, Kong Soo. Είναι τύπος like, πολλά like. Συνεχίζουμε να ακούμε House Martins, έτσι. Ω, τέλειο! John Murray, βέβαια. Down by the Lot, Jim Jarmusch η μουσική, ήδη η ταινία και μουσική από τον John Murray. Φανταστική, μπράβο. Εντάξει, έχουμε και Blues Brothers, το soundtrack. Όχι παίζομαι, κύριε Πρόεδρε. Να συνεχίσω. Πω. Brother και επίσης Μαργαρίτα. Έτσι. Nightingales to Wax. Καλά μιλάμε τώρα, η τρελή δισκάρα. The Three Jones. Atom Drum Pop και ακούμε Teenage Nightingale to Wax. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σας λέω τώρα γιατί δεν γίνεται να συμβούν λίγο δύσκολο. Η δίσκη είναι εκεί πάνω, τα καινούργια, τα new intros είναι κάτω και σπρώχνω για να σας δείξω τι βρήκαμε. Σίγουρα you like, εγώ I don't like that much. Τον αγαπημένο σας DJ, εγώ έχω πολύ μεγάλη γνώμη, αλλά εντάξει, το χαμένο το τρέντ είναι εδώ γιατί είναι δισκάρα, έτσι, δεν είναι ακόμα. Very beautiful. Εντάξει, αυτή είναι fantastic. Είπαμε rough trade, εδώ είμαστε Κάμπερ Μπαβάν Μπετόβεν. Ξανά. Στο προηγούμενο session που είχε φέρει ο brother, τους είχα λατρέψει πάρα πολύ. Δεν το συζητάμε, τους Κάμπερ. Οκ. Crawling Walls, εδώ πέρα είμαστε λίγο σε πιο γκαραζιές. Ήταν πολύ της μόδος τότε. Αναβίωνα όλα αυτά τα μόδια. Πολύ καλό δίσκος. Fresh mode. Okay. Not my cup of tea. Texas Midnight Runners. Desperado. Δεν μέσα στα πολύ παλιά και κλασικά του Desperado.
girl. Yes. Εξακολουθούμε να ακούμε, είπαμε, το Cliff Jones. Giant Sun. Οκ. Συμπαθητικό. Εντάξει, τρελή δισκάρα έχουμε εδώ πέρα, τις πως πανικές μας, δεν το συζητώ. Τρελός δίσκος, εννοείται pop level. Για πάμε, για πάμε. Meat Puppets, Up on the Sun. Very good. Γιατί σταμάτησε η μουσικούλα μας. Οκ. Minimal Combat, Compact. Καλά, μετά έχω διάφορα, τα έχω βάλει στην άκρη. Iggy Pop, το μπλα μπλα μπλα. Εσείς κρατάτε σημειώσεις, τι θα θέλετε. Ramones, End of the Century. Sex Pistols, που μου το έδωσε, γιατί εγώ το έχω μόνο σε ζητή. Δεν είμαι και πάντα φαν, παιδί, δεν με βρίσκεται. Απλά, α, αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι το Psycho, 40 Days, αυτό είναι η ελληνική μπάντα. Έτσι, synth, synth pop. Τι είναι στο Vex, πράγμα, ναι. Παρακαλώ, 900 γραφμένες. FM Records. Το κλασικό
Σερβ, το πρώτο άλμπουμ. Το έχω μέσα σε CD. Με το Special Guys. Σαν το Fear. Αλλά για μένα ήταν το όνομα μου. Ήταν αυτό, με Fear of Music. Αυτό έτσι κάποια στιγμή να σας το. Ωραία παιδιά, αυτή παίζει, όπως το έχω πει, κάποιες φορές, ότι αυτή την μπάντα, όσο και να φαίνεται πιο full, την έχω δει περισσότερες φορές live. Είναι η Dream Syndicate, τους έχω δει 4 φορές, από την αρχή, από τα 80's που είχαν έρθει τότε στο πεδίο του Άρεως, μετά μια φορά στο, πού ήταν αυτό, στο Πειραιά, για άλλη φορά πότε και τώρα, και τώρα πρόσφατα στο Files. Λοιπόν, τι να πούμε τώρα, η φοβερή της Κάρα, Dream Syndicate, Medicine Show. Και δεν είναι μόνο αυτό, έχουμε κι άλλο, εννοείται, αυτό. Κάτσε ρε παιδί μου, γιατί δεν τα έχω δώσει, δεν έχω σωστά. Για συγγνώμη, αλλά εδώ πέρα προσπαθούμε τώρα να τα βάλουμε ώρα. Ναι, εντάξει. Το πρώτο, The Days of Wine and Roses. Λοιπόν, αυτές είναι παντάρες. Παντάρες. Είμαστε τώρα στην δυτική ακτή, τον ΗΠΑ. Είναι πολύ λογικό ότι είναι αυτό το Paisley Underground, η αναβίωση με τις ψυχεδέλειες, ένα είδος στο οποίο το λατρεύω. Μια αντίστοιχη μπάντα από αυτή την παρέα, ας το πούμε. Ας δούμε άλλο ένα. Τον Dream Syndicate, το Out of the Grey. Out of Grey. Εντάξει. Γενικά είναι ακόμα ενεργή, όπως είπαμε. Αλλά πολύ σπουδαία άλμπουμ δεν βγάζουν πια. Αλλά δεν πάβει να είναι μια απόλαυση να τους δεις live. Λοιπόν, Dream Syndicate που ακούμε τώρα το Medicine Show. Μαζί με τους θεούς Green or Red. Βρήκα αυτό τώρα το δίσκο, The Killers Inside Me. Καλά, εντάξει, αυτό είναι φανταστικό. Περιορισμένα LED, αντίτυπα, βγαίνανε και τότε κάτι περιορισμένα. Το No Free Lunch, Green or Red, συνεχίζουμε. Αυτό εγώ τα θυμάμαι από τη Μαργαρίτα που μου τα έγραφε σε κασέτα. Και αυτό που το έχω και εγώ, το Gas Food Lodging. Από πού το πήρε, μπράβε. Νομίζω πάνω το happen και αυτό. Λοιπόν, και συνεχίζουμε τώρα, πάμε λίγο προς το τέρμα. Είναι πάρα πολλά. Α, εντάξει. Έχουμε. Περιμένω πια. This is Yola Tango. Oh yes. That is Yola Tango. Ωραία, συμπαθείς. Young Marble Giants έχουν και ένα φανταστικό κομμάτι το οποίο το έχουν κάνει και η Hole. Διασκευή. Τώρα δεν ξέρω αν θυμάμαι ακριβώς. Ναι. Credit in the straight world. Αν θέλετε λοιπόν να το ακούσετε, το θετικό είναι εδώ πέρα. Okay. Καλά. Αυτός ο brother, παιδί μου, μία λατρεία. Ο brother και η φίλη μου Χριστίνα. Με γέλνω, εδώ έχουμε άπειρα τον γέλνω. Δεν τρελαινόμουν ποτέ. Flag. Okay. Παιδιά, jazz rock. 1450 δραχμές. Yes. Yellow one second prize 2170 δραχμές. Μα μιλάμε για λεφτά, όχι αστεία. Εντάξει, αυτό είναι πολύ κλασικό. Το solid pleasure, τον yellow πάλι. Πολύ μιλάμε λατρεία. Και ο brother και εγώ δεν είμαστε εντελώς τα ίδια. Του αρέσει έτσι λίγο πιο χορευτικό. Ξαμένο πάντα, αλλά σου λέω. Καλά, you gotta, you gotta say yes to another chance. Τσκάρα.
Έχουμε πάρα πολλά water boys. Συνεχίζουμε κι άλλο. Τα water boys και το έβαλα. Δεν σας το έδωσα και πριν. Το έδωσα μου φαίνεται. Έχουμε και Tom Waits. Σπουδαίος, αλλά not my cup of tea. Anthology, Tom Waits. Wire, The Ideal Copy, εντάξει. Αυτό είμαι σίγουρη ότι δεν τρελαίνει τον brother. Τρελαίνομαι όμως εγώ να είναι καλά. Εντάξει, εννοείται πως έχουμε την φοβερή δισκάρα των Valon Farm, The Blind Lady Leading the Naked. Και πάλι ταξιδομούν. Είναι λίγο... Sheep Fools. Συνεχίζει να ακούμε τους θεούς. Και εντάξει, ένα πολύ κλασικό δισκάκι που ήταν μεγάλη επιτυχία. Traveling Wilburys. Με όλες αυτές τις μεγάλες μορφές. Λοιπόν, δεν μπορώ τώρα να βγάλω... υπάρχουν και άλλα, υπάρχουν και πάρα πολλά ελληνικά. Εντάξει, δεν είναι εμένα πολύ το κάπου αυτή μου. Αυτά είναι λοιπόν. Το βινιλίλια του αδερφού μου που είναι όλα φανταστικά και τον αγαπάω πάρα πολύ, να είναι καλά, γιατί ήρθε και μου τα έφερε κιόλας στη δεύτερη του δόση η μέρα των γενεθλίων μου, άρα μου έκανε το καλύτερο δώρο. Περιμένω από κάτω να μου πείτε εσείς τις προτιμήσεις, ποια θα θέλετε να παρουσιάσουμε. Εγώ δεν παρουσιάζω ούτως ή άλλως κάτι που θέλω. Το γυάλα που ίσως μου ξεφύγανε τώρα εδώ και θα σας... Θα σκάσω μύτη εκεί που το περιμένετε. Αναμένω λοιπόν το σχόλιο να σας έχω κάτω. Ήταν λίγο τρελό επεισόδιο. Πήγαινε από το ένα σημείο στο άλλο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το κάνουμε ενιαίο. Δεν έχω και κάμερα μάν. Είμαι ο κάμερα μάν του εαυτού μου. Πώς το λένε. Ο editor του εαυτού μου. Εγώ κάνω δημοσιογραφική επιμέλεια. Δημοσιογραφική έρευνα. Το μοντάζ, τα πάντα, βάζω τόσο πέντε home videos, αυτή είναι η ομορφιά τους. Καλή μας σεζόν, καλή μας σεζόν. Φιλάκια πολλά και μην ξεχνάτε από κάτω, like, subscribe και τα λοιπά.